ξέρω εγώ, θυμηθείτε Έλληνες, όταν υπερτιμάτε τις δυνάμεις σας και υποτιμάτε τον αντίπαλο και βαδίζετε με μέθη και εφορία προς άγκυραν σε ένα εκτεταμένο μέτωπο, να μην λησμονάτε ότι στον δρόμο σας θα συναντήσετε ένα ποταμό Σαγκάριο, ο οποίος αντιπροσωπεύει το ακρότατο άριο των δυνατοτήτων σας και το σημείο αντιστροφής της μοίρας σας. Ή θυμηθείτε Έλληνες, όταν οριμάζει ένας έντιμος διακανονισμός, κλείστε τον γρήγορα πρώτου λουτρού. Πρώτου λουτρού. Αν τον είχαν υπόψη τους οι πολιτικοί μας, θα τα κάνανε καλύτερα τα πράγματα. Αυτό δεν σημαίνει ότι η συνταγή είναι πάντα επιτάχυνση. Μπορεί να είναι και επιβράδυση καμιά φορά ή ενεργός αναμονή. Αλλά πρώτου λουτρού αν έχει κλειστεί ο έντιμος διακανονισμός. Ή μπορεί να σας πει, αν το είχε ακούσει αυτός ο Νάρκης, Υπουργός Οικονομίας, που λέει παντού και πάντοτε, να ξέρετε, λέει ο Βενιζέλος, η ασάφεια, η επικοδομητική ασάφεια τη λέγανε τότε, είναι υπέρ των ισχυρών και όταν υπάρχει μεγάλη ασάφεια, οι πάντες σχεδιάζουν το μέλλον με βάση το χειρότερο σενάριο, το οποίο μπορεί να γίνει αυτοπιβεβαιούμενη προφητεία. Αυτά λέει ο Βενιζέλος μέσα από τα περιστατικά, όχι σαν μάθημα πολιτικό. Βγαίνει από τη συζήτηση που κάνει με εξαιρετικές προσωπικότητες, σπάνιες προσωπικότητες. Ας πούμε ο Χάρολ Νίκολσον,